Γεια σας αγαπητοί μας φίλοι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα είναι η γιορτή του Αγίου Πνεύματος και θα ήθελα να αφιερώσω το σημερινό μήνυμα στην ημέρα αυτή, στην ημέρα της Πεντηκοστής δηλαδή και στο Άγιο Πνεύμα. Τρία πράγματα θα επικεντρωθώ σήμερα, σε τρία πράγματα. Το πρώτο είναι ιστορικά και μέσω του Λόγου του Θεού, πώς μας περιγράφει την ημέρα αυτή. Θα μιλήσω για το τι πραγματικά συνέβη την ημέρα αυτή, την ημέρα της Πεντηκοστής, και στο τέλος θα επεκταθώ λίγο περισσότερο στη διακονία του Αγίου Πνεύματος σήμερα στη ζωή μας. Λοιπόν, να τα πάρουμε με τη σειρά. Ξεκινάω πρώτα με το γεγονός, σαν ιστορικό γεγονός. Σήμερα η ημέρα της Πεντηκοστής που γιορτάζουμε είναι οι 50 ημέρες μετά την Ανάσταση του Κυρίου μας. Την εποχή εκείνη στην Παλαιά Διαθήκη ο λαός Ισραήλ γιόρταζε την ημέρα της Πεντηκοστής σαν την ημέρα που παρέλαβε τις 10 εντολές στο όρος Σινά, αφού είχαν φύγει από την γη της Αιγύπτου, από τη δουλεία που ήταν στη γη της Αιγύπτου, όταν, όπως θυμάστε, ο άγγελος εξολοθρευτής του Κυρίου αφαίρεσε τη ζωή των πρωτότοκων των Αιγυπτίων και αναγκάστηκε έτσι ο Φαραώ τελικά να αφήσει το λαό Ισραήλ να φύγει. Έτσι λοιπόν ο λαός Ισραήλ γιόρταζε την παραλαβή του νόμου εκείνη την ημέρα, ενώ εμείς σήμερα τι γιορτάζουμε? Γιορτάζουμε το ότι λάβαμε το Άγιο Πνεύμα. Εδώ θα ήθελα να κάνω να δούμε μία αναλογία που υπάρχει. Αν κοιτάξουμε το τι συνέβη την μέρα της Πεντηκοστής, τη μέρα δηλαδή που πήραν τις εντολές μέσω του Μωυσή τότε ο λαός Ισραήλ, εκείνη την ημέρα θανατώθηκαν 3.000 άνθρωποι. Και αυτό συνέβη γιατί όταν ο Μωυσής ανέβηκε στο όρος Σινά για να πάρει τις εντολές, άργησε να γυρίσει και ο λαός Ισραήλ ανάγκασε τον αδερφό του, τον Ααρών, να τους κατασκευάσει ένα χρυσό μοσχάρι και να το λατρεύσουμε σαν είδωλο. Όταν ο Μωυσής γύρισε από το όρος με τις 10 εντολές στα χέρια του, είδε όλη αυτή την κατάντια του λαού Ισραήλ που χόρευε γύρω από το μοσχάρι και το λάτρευε και υπήρχαν επιπτώσεις. Και έτσι εκείνη την ημέρα θανατώθηκαν 3.000 άνθρωποι. Θα διαβάσω το απόσπασμα. Είναι από το βιβλίο της Εξόδου, στο κεφάλαιο 32 και το εδάφιο 28. «Και έκαναν οι γη του Λεβί σύμφωνα με το λόγο του Μωυσή και έπεσαν από το λαό εκείνη την ημέρα περίπου 3.000 άντρες». Όταν όμως ο Κύριος, ξέρετε, έγραψε τον νόμο του, όχι σε πέτρινες πλάκες, αλλά στις καρδιές των ανθρώπων, 3.000 άνθρωποι σώθηκαν εκείνη την ημέρα. Θα διαβάσω από το βιβλίο των Πράξεων, είναι στο κεφάλαιο 2 και στο εδάφιο 41. Εκείνοι λοιπόν, αφού με χαρά δέχτηκαν το λόγο του, βαπτίστηκαν και προσθέθηκαν εκείνη την ημέρα περίπου 3.000 ψυχές. Δεν νομίζω ότι τα νούμερα εδώ είναι τυχαία και αυτό που έτσι μου προκαλεί μεγάλη εντύπωση, βλέπουμε ότι ο νόμος φέρνει θάνατο, αλλά το πνεύμα τι κάνει? Φέρνει ζωή. Αμήν. Τώρα να πάμε στο δεύτερο σημείο που θέλω να επικεντρωθούμε, είναι το τι πραγματικά συνέβη την ημέρα της Πεντηκοστής. Την ημέρα αυτή γίνεται η εκπλήρωση της υπόσχεσης του Κυρίου και δείτε τι μίλησε ο Ιησούς στους μαθητές του λίγο πριν αναληφθεί. Θα διαβάσω από τις Πράξεις, στο κεφάλαιο 1, είναι και το εδάφιο 8. Και λέει εδώ ο Κύριος: «Θα πάρετε όμως δύναμη όταν έρθει επάνω σας το Άγιο Πνεύμα και θα είστε μάρτυρες για μένα και στην Ιερουσαλήμ και σε ολόκληρη την Ιουδαία και στη Σαμάρια και μέχρι το τελευταίο άκρο της γης». Και θα ήθελα να δούμε εδώ πώς μας περιγράφει εκείνη την ημέρα ο Λόγος του Θεού. Θα χρησιμοποιήσω αρκετά εδάφια, αλλά πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο, γιατί ο Λόγος του Θεού μας δίνει μια πολύ όμορφη περιγραφή πάνω στο γεγονός της Πεντηκοστής, αλλά μας δίνει και πολλές λεπτομέρειες και διδάγματα και θα τα εξετάσουμε αυτά διαβάζοντας τα εδάφια. Λοιπόν, πάμε στις Πράξεις, πάλι στο κεφάλαιο 2, είναι τα εδάφια 1 έως 4. «Και όταν ήρθε η μέρα της Πεντηκοστής, όλοι ήσανε με ομοψυχία στον ίδιο τόπο. Και ξαφνικά έγινε ήχος από τον ουρανό, σαν άνεμος που ερχόταν με βία και γέμισε ολόκληρο το σπίτι όπου ήσαν καθισμένοι. Και φάνηκαν σε αυτούς γλώσσες, σαν φωτιά να διαμοιράζονταν και κάθισε σε κάθε έναν από αυτούς ξεχωριστά. Και έγιναν όλοι πλήρεις από το Άγιο Πνεύμα και άρχισαν να μιλούν ξένες γλώσσες, όπως το Πνεύμα έδινε σε αυτούς να μιλούν». Ο Πέτρος μάλιστα πήρε το λόγο και τους εξήγησε το τι συνέβη, γιατί πολλοί πιστεύω ότι ήταν μπερδεμένοι με το γεγονός, και τους λέει ο Πέτρος εδώ, συνεχίζω στο κεφάλαιο 2, είναι τα εδάφια 15 και 17 από τις Πράξεις, επειδή αυτοί, λέει, δεν είναι μεθυσμένοι όπως εσείς νομίζετε, επειδή είναι η τρίτη ώρα της ημέρας. Το λέει αυτό γιατί όταν είδαν τους ανθρώπους αυτούς
πληρωμένους με πνεύμα Θεού, με το Άγιο Πνεύμα, πίστευαν ότι είχαν μεθύσει με κρασί. Και γι' αυτό το εξηγεί ο Πέτρος εδώ. Δεν είναι μεθυσμένοι, λέει, όπως νομίζετε, επειδή είναι η τρίτη ώρα της ημέρας. Αλλά τούτο είναι εκείνο που υπόθηκε από τον προφήτη Ιωήλ, και κατά τις έσχατες μέρες, λέει ο Θεός, θα ξεχύσω από το πνεύμα μου επάνω σε κάθε σάρκα. Και θα προφητεύσουν οι γη σας και οι θυγατέρες σας, και οι νέοι σας θα δουν οράσεις, και οι πρεσβύτεροι σας θα δουν όνειρα. Εδώ θα ήθελα να εξετάσουμε και μία άλλη αναλογία που υπάρχει. Θα διαβάσω μία μεσιανική προφητεία από το βιβλίο του Σοφονία και θα το εξηγήσω. Είναι Σοφονίας, κεφάλαιο 3 και εδάφιο 9. Δεδομένου ότι τότε θα αποκαταστήσω στους λαούς γλώσσα καθαρή, ώστε όλοι να επικαλούνται το όνομα του Κυρίου, να τον δουλεύουν κάτω από έναν ζυγό. Εδώ θέλω να επιστήσω την προσοχή μας στη λέξη τότε. Εδώ ο προφήτης μιλάει για την εποχή πότε, ότι όταν θα έρθει ο Μεσσίας. Και όταν δηλαδή έρθει ο Μεσσίας, ο Κύριος θα αποκαταστήσει, λέει, στους λαούς γλώσσα καθαρή. Ξέρετε, η λέξη αποκατάσταση σημαίνει εξορισμού, ψάχνοντας το και σε ένα λεξικό, είναι η ενέργεια, θα το διαβάσω όπως το βρήκα τον ορισμό, είναι η ενέργεια με την οποία κάτι που υπέστη ζημιά ή βλάβη επανέρχεται στην προηγούμενη καλή κατάσταση. Και κάποιος θα ρωτήσει τώρα, και πότε έγινε αυτό, πότε η γλώσσα των ανθρώπων μολύνθηκε και έπρεπε να γίνει αποκατάσταση. Πάμε λίγο στο κεφάλαιο 11 της Γένεσης και έχετε σκεφτεί τι γλώσσα μιλούσαν τότε. Για να διαβάσουμε λίγο. Είναι Γένεση κεφάλαιο 11, θα διαβάσω τα εδάφια 1 έως 9. Και ολόκληρη η γη, λέει, ήταν μίας γλώσσας και μίας φωνής. Και όταν κίνησαν από την Ανατολή, βρήκαν μια πεδιάδα στη γη Σενάρ και κατοίκησαν εκεί. Και ο ένας είπε στον άλλον: ελάτε, ας κάνουμε πλήθες και ας τις ψήσουμε σε φωτιά. Και η μεν πλήθα τους χρησίμευε αντί για πέτρα, η δε άσφαλτος τους χρησίμευσε αντί για πυλό. Και είπαν: ελάτε, ας χτίσουμε για μας μια πόλη και έναν πύργο που η κορυφή του να φτάνει μέχρι τον ουρανό. Και ας αποκτήσουμε για μας όνομα, μήπως και διασπαρούμε επάνω στο πρόσωπο της γης. Και ο Κύριος κατέβηκε για να δει την πόλη και τον πύργο που οικοδόμησαν οι γη των ανθρώπων. Και ο Κύριος είπε: να, ένας λαός και όλοι έχουν μια γλώσσα. Και άρχισαν να το πραγματοποιούν. Και τώρα δεν θα εμποδιστεί σε αυτούς κάθε τι που σκοπεύουν να κάνουν. Ελάτε, ας κατέβουμε και ας συγχύσουμε εκεί τη γλώσσα τους, για να μην καταλαβαίνει ο ένας τη γλώσσα του άλλου. Και από εκεί ο Κύριος τους διασκόρπισε πάνω στο πρόσωπο ολόκληρης της γης και σταμάτησαν να κτίζουν την πόλη. Γι' αυτό το όνομά της ονομάστηκε Βαβέλ, επειδή εκεί ο Κύριος σύγχυσε τη γλώσσα ολόκληρης της γης. Και από εκεί ο Κύριος τους διασκόρπισε επάνω στο πρόσωπο ολόκληρης της γης. Βλέπετε πότε μολύνθηκε η γλώσσα των ανθρώπων. Ο Κύριος το έκανε. Και η ημέρα της Πεντηκοστής είναι στην ουσία τι είναι. Είναι η ανατροπή αυτού του πύργου της Βαβέλ. Δεν μπορείς να είσαι σε ενότητα με κάποιον που δεν μπορείς να καταλάβεις. Και με την έκχυση του Αγίου Πνεύματος, ο Κύριος δίνει την ικανότητα στους ανθρώπους να ξεπεράσουν αυτό το εμπόδιο. Διαβάζω από τις πράξεις πάλι, από το κεφάλαιο 2, τα εδάφια τα εδάφια 5 έως 12. Και στην Ιερουσαλήμ, λέει, κατοικούσαν Ιουδαίοι ευλαβείς άνδρες από κάθε έθνος που υπάρχει κάτω από τον ουρανό, και καθώς έγινε αυτή η φωνή, το πλήθος συγκεντρώθηκε και συνταράχθηκε, επειδή τους άκουγαν κάθε ένας ξεχωριστά να μιλούν με τη δική τους διάλεκτο. Και όλοι εκπλήττονταν και θαύμαζαν, λέγοντας ανάμεσά τους: δέστε, όλοι αυτοί που μιλούν δεν είναι Γαλιλαίοι? Και πώς εμείς τους ακούμε κάθε ένας στη δική μας διάλεκτο στην οποία γεννηθήκαμε? Πάρθοι και Μίδοι και Ελαμίτες και αυτοί που κατοικούν στη Μεσοποταμία και στην Ιουδαία και στην Καπαδοκία, στον Πόντο και στην Ασία και στη Φρυγία και στην Παμφιλία, στην Αίγυπτο και στα μέρη της Λιβύης που είναι προς την Κυρίνη, και οι Ρωμαίοι που παρεπιδημούν εδώ, και οι Ιουδαίοι και προσήλυτοι, Κρητικοί και Άραβες, τους ακούμε να μιλούν στις γλώσσες μας τα μεγαλεία του Θεού. Θαύμαζαν δε όλοι και απορούσαν, λέγοντας ο ένας προς τον άλλον: τι σημαίνει αυτό? Βλέπετε λοιπόν πως έγινε αυτή η αποκατάσταση στις γλώσσες. Θα πάμε στο τρίτο σημείο που θέλω να σχολιάσω, που έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να εμπειριστούμε την ημέρα αυτή, την ημέρα της Πεντηκοστής. Θα μιλήσω πρώτα για το Πάσχα. Το Πάσχα, ξέρετε, εκπληρώθηκε την ημέρα της Σταύρωσης και μπορούμε να εμπειριστούμε το Πάσχα πώς? Όταν δεχόμαστε τον Ιησού στη ζωή μας. Θα διαβάσω λίγο από την Ρωμαίος τι μας γράφει ο Παύλος, είναι στο κεφάλαιο 8, τα εδάφια 9 έως 11. Εσείς όμως, λέει, δεν είστε της σάρκας, αλλά του πνεύματος, αν το πνεύμα του Θεού κατοικεί μέσα σας. Αλλά αν κάποιος δεν έχει το πνεύμα του Χριστού, αυτός δεν είναι δικός του.
Αν όμως ο Χριστός είναι μέσα σας, το μεν σώμα είναι νεκρό για την αμαρτία, το δε πνεύμα ζωή για τη δικαιοσύνη. Και αν το πνεύμα εκείνου που ανέστησε τον Ιησού από τους νεκρούς κατοικεί μέσα σας, αυτός που ανέστησε τον Ιησού από τους νεκρούς θα ζωοποιήσει και τα θνητά σας σώματα διαμέσου του πνεύματός του που κατοικεί μέσα σας. Και συνεχίζει ο Παύλος λίγο παρακάτω και λέει στα εδάφια 15-16, δεδομένου λέει ότι δεν λάβατε πνεύμα δουλείας ώστε πάλι να φοβάστε, αλλά τι λάβατε? Πνεύμα υιοθεσίας με το οποίο κράζουμε Αβά, πατέρα. Και έχουμε πει ότι η λέξη Αβά σημαίνει είναι το υποκοριστικό του πατέρα. Σαν να λέμε πατερούλη, μπαμπακούλη. Έτσι κράζουμε στον καλό μας πατέρα. Αυτή την καρδιά μας δίνει ο Κύριος. Και το ίδιο πνεύμα λέει δίνει μαρτυρία μαζί με το πνεύμα μας ότι είμαστε παιδιά του Θεού. Αυτό που εμπειριζόμαστε εδώ, το Πάσχα που εμπειριζόμαστε έτσι όταν δεχόμαστε τον Χριστό μέσα μας και το Πνεύμα του Θεού μέσα μας, γίνεται πότε? Τη στιγμή της πνευματικής μας αναγέννησης. Αυτό εξήγησε και ο Ιησούς στον Νικόδημο όταν μια νύχτα πήγε να τον βρει και του λέει, στο κατά Ιωάννη διαβάζω, στο κεφάλαιο 3 και τα εδάφια 3 έως 6, είπε ο Κύριος στον Νικόδημο, σε διαβεβαιώνω απόλυτα, αν κάποιος δεν γεννηθεί από επάνω, δεν μπορεί να δει τη Βασιλεία του Θεού. Ο Νικόδημος λέει σε αυτόν, πώς μπορεί ένας άνθρωπος να γεννηθεί ενώ είναι γέροντας? Μήπως λέει μπορεί να μπει μια δεύτερη φορά στην κοιλιά της μητέρας του και να γεννηθεί? Και αποκρίθηκε ο Ιησούς, σε διαβεβαιώνω απόλυτα, αν κάποιος δεν γεννηθεί από νερό και πνεύμα, δεν μπορεί να μπει στη Βασιλεία του Θεού. Εκείνο που έχει γεννηθεί από τη σάρκα είναι σάρκα. Και εκείνο που έχει γεννηθεί από το πνεύμα είναι πνεύμα. Και αυτό ακριβώς εννοούσε και ο Απόστολος Παύλος όταν γράφει στη Β' Κορινθίους στο 5:17, λέει ότι αν κάποιος είναι εν Χριστώ είναι καινούριο κτίσμα. Τα αρχαία πέρασαν. Δέστε, τα πάντα έγιναν καινούρια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όπως με τον ίδιο τρόπο που εμπειριζόμαστε την πνευματική μας αναγέννηση, με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να εμπειριστούμε και την Πεντηκοστή, όταν βαπτιζόμαστε στο Άγιο Πνεύμα. Σε αυτό θα παραμείνω και θα σχολιάσω και θα εξηγήσω κάποια πράγματα, γιατί πιστεύω θα ξεκαθαρίσει, θα τακτοποιήσει πολλά πράγματα μέσα στις καρδιές σας. Ο Πέτρος εξηγεί παρακάτω και γράφει στις πράξεις, στο κεφάλαιο 2 συνεχίζουμε, είναι τα εδάφια 38 και 39. Και ο Πέτρος λέει σε αυτούς, να μετανοήσετε και καθένας από εσάς να βαπτιστεί στο όνομα του Ιησού Χριστού σε άφεση αμαρτιών και θα λάβετε τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος. Επειδή η υπόσχεση είναι προς εσάς και προς τα παιδιά σας και προς όλους εκείνους που είναι μακριά, όσους θα προσκαλέσει ο Κύριος ο Θεός μας. Βλέπετε εδώ πέρα ότι ο Πέτρος μιλάει ξεκάθαρα τη σειρά που χρειάζεται να ακολουθήσουμε. Τι λέει πρώτα? Να μετανοήσετε, καθένας από εσάς να βαπτιστεί στο όνομα του Ιησού Χριστού, το οποίο τι σημαίνει αυτό? Μετανοώ, δέχομαι τον Ιησού, Κύριο στη ζωή μου, όπως γράφει και ο Παύλος, όταν με το στόμα μου ομολογήσω Κύριο τον Ιησού και πιστέψω ότι ο Θεός τον ανέστησε από τους νεκρούς, θα σωθώ. Αυτό κάνουμε δηλαδή. Μετανοούμε, δεχόμαστε τον Κύριο στην καρδιά μας, σαν Κύριο στη ζωή μας, βαπτιζόμαστε στο όνομά Του και μετά τι λέει? Θα λάβετε, λέει, τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος. Τι είναι αυτή η δωρεά του Αγίου Πνεύματος? Για να διαβάσουμε λίγο. Στις πράξεις των Αποστόλων συνεχίζουμε και θέλω να πω εδώ ότι οι πράξεις των Αποστόλων είναι πραγματικά ένα συναρπαστικό βιβλίο που έγραψε ο Λουκάς. Κάθε κεφάλαιο στις πράξεις μέσα έχει και ένα. Υπάρχει το υπερφυσικό. Θα υπάρχει θαύμα, θα υπάρχει εκβολή δαιμονίων, θα υπάρχει κάτι το οποίο κάνει ο Θεός με υπερφυσικό τρόπο και είναι πραγματικά συναρπαστικό να διαβάζουμε το βιβλίο των πράξεων. Πάμε στο κεφάλαιο 8, είναι τα εδάφια 14-17 και λέει εδώ ότι οι Απόστολοι που ήσαν στα Ιεροσόλυμα, όταν άκουσαν ότι η Σαμάρια δέχθηκε το λόγο του Θεού, έστειλαν σε αυτούς τον Πέτρο και τον Ιωάννη, οι οποίοι αφού κατέβηκαν προσευχήθηκαν για αυτούς για να λάβουν Πνεύμα Άγιο. Θέλω να προσέξουμε λίγο το λεξιλόγιο που χρησιμοποιείται εδώ πέρα. Συνεχίζω, λέει επειδή δεν είχε ακόμα επιπέσει σε κανέναν από αυτούς, αλλά ήσαν μονάχα βαπτισμένοι στο όνομα του Κυρίου Ιησού. Τότε έβαζαν επάνω τους τα χέρια και έπαιρναν Πνεύμα Άγιο. Και ενώ ο Απολός, λέει, ήταν στην Κόρινθο, ο Παύλος, αφού πέρασε στα ανατολικά μέρη, ήρθε στην Έφεσο και βρίσκοντας μερικούς μαθητές είπε σε αυτούς, λάβατε Πνεύμα Άγιο όταν πιστέψατε? Και εκείνοι είπαν σε αυτόν, μα ούτε αν υπάρχει Πνεύμα Άγιο ακούσαμε. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία πρέπει λίγο να τα ξεκαθαρίσουμε.
Είπαμε προηγουμένως ότι στην πνευματική μας αναγέννηση, όταν δεχόμαστε, μετανοούμε και δεχόμαστε τον Ιησού Κύριο στη ζωή μας, τι συμβαίνει? Αναγεννόμαστε πνευματικά. Και για να το κάνω λίγο πιο... μια καλύτερη περιγραφή να δώσω, η πνευματική μας αναγέννηση τι σημαίνει? Το πνεύμα του Κυρίου έρχεται κατοικεί μέσα μας, γίνεται ένα με το δικό μας το πνεύμα και γινόμαστε αυτά τα νέα κτίσματα που γράφει ο Παύλος στη Β' Κορινθίους που διαβάσαμε προηγουμένως. Εκείνοι που λαμβάνουμε το πνεύμα. Η επόμενη είναι μια ξεχωριστή εμπειρία αυτή. Η επόμενη εμπειρία μας είναι το βάπτισμα με το Άγιο Πνεύμα, το οποίο το περιγράφει ο Πέτρος και το εξηγεί στις πράξεις των Αποστόλων. Θα διαβάσω πάλι στο κεφάλαιο 19 για να το κάνω λίγο ακόμα πιο ξεκάθαρο. Διαβάζω πράξεις 19, εδάφια 1 έως 6. Και τους είπε, λέει, σε τι βαπτιστήκατε λοιπόν? Και εκείνοι είπαν, στο βάπτισμα του Ιωάννη. Και ο Παύλος είπε, ο Ιωάννης μεν βάπτιζε βάπτισμα μετάνοιας, λέγοντας στο λαό να πιστέψουν σε εκείνον που θα ερχόταν ύστερα από αυτόν, δηλαδή στον Ιησού Χριστό. Και όταν το άκουσαν, βαπτίστηκαν στο όνομα του Κυρίου. Μέχρι στιγμής βλέπουμε δύο βαπτίσεις. Το ένα είναι το βάπτισμα της μετάνοιας που έκανε ο Ιωάννης ο πρόδρομος και το άλλο είναι το βάπτισμα στο όνομα του Κυρίου Ιησού. Και αφού ο Παύλος έβαλε πάνω τους τα χέρια, ήρθε το Πνεύμα το Άγιο επάνω σε αυτούς και μιλούσαν γλώσσες και προφήτευαν. Λοιπόν, αυτή η τελευταία εμπειρία που έκανε με την τοποθέτηση των χεριών, με την επίθεση των χεριών του επάνω στους μαθητές ο Παύλος, είναι αυτό που λέμε το βάπτισμα στο Άγιο Πνεύμα. Η πνευματική αναγέννηση, θα το εξηγήσω, θα το ξαναπώ αυτό, ότι η πνευματική μας αναγέννηση με το βάπτισμα στο Άγιο Πνεύμα είναι δύο διαφορετικές εμπειρίες που δεν απαραίτητα υποχρεωτικό να απέχουν πολύ η μία από την άλλη. Εδώ στην προκειμένη περίπτωση είδαμε ότι το βάπτισμα στο Άγιο Πνεύμα ήρθε αμέσως μετά την πνευματική αναγέννηση των ανθρώπων. Όταν ο Παύλος επίθεσε χέρια πάνω στους μαθητές αυτούς, πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους. Θα διαβάσω και κάτι άλλο για να το κάνω λίγο πιο ξεκάθαρο αυτό, γιατί ίσως υπάρχουν κάποιες απορίες. Θα διαβάσω λίγο, θυμηθείτε λίγο τι είπε ο Ιησούς στους μαθητές του όταν είχε αναστηθεί και τους επισκέφτηκε στο δωμάτιο που ήταν μαζεμένοι, για πρώτη φορά που τους είδε. Θυμηθείτε τι τους είπε. Διαβάζω Ιωάννης, κεφάλαιο 20 και εδάφιο 22. Και μόλις το είπε αυτό, λέει, φύσηξε προς αυτούς και τους λέει, λάβετε Πνεύμα Άγιο. Εδώ ξέρετε ποιο σημείο είναι αυτό? Ποιο σημείο είναι αυτό? Είναι το σημείο της πνευματικής τους αναγέννησης. Εδώ οι μαθητές, ο Κύριος φυσάει, τους δίνει Πνεύμα Άγιο. Το πνεύμα δηλαδή το Άγιο έρχεται μέσα τους, κατοικεί μέσα τους και είναι το σημείο αυτό το οποίο έχουν αναγεννηθεί πνευματικά οι μαθητές του Κυρίου. Την ημέρα της Πεντηκοστής, θυμηθείτε, οι ίδιοι μαθητές, αυτοί που λάβαν το πνεύμα εδώ κατά Ιωάννη 20 που διαβάσαμε, αργότερα πάνω στο ανώγιο, τι εμπειρία είχαν? Είχαν την εμπειρία με τις πύρινες γλώσσες που διαβάσαμε στην αρχή. Αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή πάνω στο ανώγιο που ήταν, μαζί με άλλους 120 μάλλον στο σύνολο, όπως μας το λέει ο Λόγος του Θεού, εμπειρίζονται την πλήρωση με το Άγιο Πνεύμα. Και εδώ θέλω να το εξηγήσω λίγο αυτό. Η πνευματική αναγέννηση είναι αυτό που λέμε ότι σαν να πίνουμε, λαμβάνουμε το Άγιο Πνεύμα, σαν να πίνουμε ένα ποτήρι νερό και ξεδιψάμε και έχουμε το νερό μέσα μας, το πνεύμα μέσα μας. Το βάπτισμα στο Άγιο Πνεύμα είναι αυτό η πλήρωση που επιπέφτει. Δηλαδή το πνεύμα που ζει μέσα μας έρχεται απ' έξω μας, με λίγα λόγια. Πέφτει επάνω μας και δεν απλά πίνουμε νερό, λουζόμαστε με το νερό και όχι μόνο εμείς αλλά και οι άνθρωποι που είναι κοντά μας. Ελπίζω αυτή η πρακτική απεικόνηση να σας βοηθά να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά της πνευματικής αναγέννησης με το βάπτισμα με το Άγιο Πνεύμα. Ελπίζω να είναι ξεκάθαρο αυτό και να καταλαβαίνετε τη διαφορά. Και βλέπουμε εδώ δηλαδή ότι οι μαθητές που ήδη είχαν λάβει το Άγιο Πνεύμα, όταν τους το φύσηξε ο Κύριος όταν τους συνάντησε, οι ίδιοι μαθητές επάνω στο ανώγιο, με το βάπτισμα στο Άγιο Πνεύμα, που πληρώθηκαν με Άγιο Πνεύμα, είναι που πήραν και δύναμη και άρχισαν να προφητεύουν και να μιλούν γλώσσες. Γιατί σε καμία άλλη χρονική περίοδο πριν την ημέρα αυτή δεν έχουμε δει τους μαθητές, δεν υπάρχει καμία αναφορά μες στο Λόγο του Θεού να προφητεύουν, να μιλούν με γλώσσες ή να κάνουν πράγματα με δύναμη, όπως το βλέπουμε μετά την πλήρωσή τους με Άγιο Πνεύμα. Η πλήρωση με το Άγιο Πνεύμα που εμπειρίστηκαν αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι μαθητές που ήταν φοβισμένοι μέχρι τότε για να μην τους φυλακίσουν, να μην τους θανατώσουν οι Ρωμαίοι ή και οι Ιουδαίοι ακόμα, βλέπουμε ξαφνικά πληρώνονται με πνεύμα και φέρνουν τα πάνω κάτω στον κόσμο.
Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό, πόσο δύναμη έχει η πλήρωση με το Άγιο Πνεύμα. Ο λόγος που κάποιοι άνθρωποι έρχονται στον Κύριο και αργούν να εμπειριστούν το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος, πιστεύω ότι βασικά οφείλεται σε άγνοια. Υπάρχουν κάποιοι που δεν έχουν ιδέα για το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος, όπως είδαμε και προηγουμένως που διαβάσαμε τα λόγια του Παύλου, να τα ξαναδιαβάσω λίγο, να το βρω λίγο το εδάφιο. Ναι, τους ρώτησε ο Παύλος, λέει, λάβατε πνεύμα Άγιο όταν πιστέψετε? Και εκείνοι είπαν σε αυτόν, μα όταν υπάρχει πνεύμα Άγιο, ακούσαμε. Βέβαια, δεν θα κάνω και ένα σχόλιο. Αυτοί οι άνθρωποι προφανώς ήταν ακατάρτιστοι στο λόγο του Θεού, γιατί λέει, δεν ακούσαμε καν ότι υπάρχει Άγιο Πνεύμα, αλλά το Άγιο Πνεύμα φαίνεται από το πρώτο κεφάλαιο της Γένεσης. Η γη ήταν άμορφη, λέει, διαβάζω Γένεση στο κεφάλαιο 1 και το εδάφιο 2. Η γη, λέει, ήταν άμορφη και έρημη. Και σκοτάδι υπήρχε πάνω στο πρόσωπο της Αβίσου και πνεύμα Θεού, λέει, φερόταν πάνω στην επιφάνεια των νερών. Δηλαδή, ξεκάθαρο, δεν χρειάζεται περισσότερη επεξήγηση. Οπότε, το πρώτο πρόβλημα είναι η άγνοια. Γι' αυτό υπάρχει χρόνος και μεσολαβεί αρκετό χρονικό διάστημα μέχρι κάποιος μετά την πνευματική του αναγέννηση να δεχτεί, να λάβει και το βάπτισμα με το Άγιο Πνεύμα. Ο δεύτερος λόγος φυσικά είναι πάλι λόγω άγνοιας και είναι ότι πολλοί θεωρούν ότι αυτό είναι κάτι το οποίο, το βάπτισμα δηλαδή με το Άγιο Πνεύμα, είναι κάτι το οποίο ίσχυε μόνο την εποχή της πρώτης Εκκλησίας. Δηλαδή ίσχυε μόνο για τους Αποστόλους και τους μαθητές του Κυρίου της εποχής εκείνης. Ο Πέτρος όμως, ξέρετε, το διαψεύδει αυτό και θα ξαναδιαβάσω το χωρίο αυτό. Είναι Πράξεις κεφάλαιο 2, εδάφια 38 μέχρι 39. Και λέει, ο Πέτρος είπε σε αυτούς να μετανοήσετε και καθένας από εσάς να βαπτιστεί στο όνομα του Ιησού Χριστού σε άφεση αμαρτιών. Και θα λάβετε τη δωρεά, το βάπτισμα δηλαδή του Αγίου Πνεύματος, επειδή η υπόσχεση είναι προς εσάς και προς τα παιδιά σας και προς όλους εκείνους που είναι μακριά, όσους θα προσκαλέσει ο Κύριος ο Θεός μας. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτή η δωρεά του Πνεύματος, το βάπτισμα με το Άγιο Πνεύμα, είναι κάτι το οποίο απευθύνεται όχι μόνο στην Εκκλησία της τότε εποχής, αλλά απευθύνεται σε όλους. Λέει σε όλους σας, στα παιδιά σας και προς όλους εκείνους που είναι μακριά, όσους θα προσκαλέσει ο Κύριος ο Θεός μας. Αυτοί ξέρετε ποιοι είναι? Εγώ και εσύ, παρακολουθείς. Σε αυτούς απευθύνεται αυτός ο λόγος του Πέτρου. Εδώ θα ανοίξω μια μικρή παρένθεση. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, κάντε ένα like, μοιραστείτε το με ανθρώπους που έχουν ανάγκη να ακούσουν ένα τέτοιο μήνυμα. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας, κάντε μια εγγραφή. Βοηθήστε μας να μεγαλώσουμε την παρέα μας και να διαδώσουμε τα καλά νέα του Ευαγγελίου. Είναι μεγάλη μας χαρά να ακούμε και τα δικά σας τα σχόλια. Συμφωνείτε με αυτά που λέμε? Γράψτε κάτι κάτω στα σχόλια. Γράψτε την δική σας την άποψη, ακόμα και απορίες που μπορεί να έχετε. Και θα είναι μεγάλη μας χαρά να απαντήσουμε όσο μπορούμε σε κάθε απορία σας. Λοιπόν, θα συνεχίσω και θα πω και λίγα λόγια επάνω στη διακονία του Αγίου Πνεύματος, γιατί νομίζω είναι πολύ σημαντικό να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Γιατί πιστεύω ότι πολλοί κόσμος έχει παρεξηγήσει την διακονία του Αγίου Πνεύματος, έχει παρερμηνεύσει τον λόγο που το Πνεύμα του Κυρίου έρχεται και μας καθοδηγεί, μας διακονεί, και θα μιλήσουμε συγκεκριμένα παραδείγματα και με αρκετά εδάφια που πιστεύω θα ξεκαθαρίσουν το τοπίο. Καταρχήν το σημαντικότερο που πρέπει να έχουμε ξεκάθαρο μέσα στην καρδιά μας είναι ότι το Άγιο Πνεύμα, ο Παράκλητος δηλαδή, το Πνεύμα του Θεού, δεν είναι απλά η ενεργός δύναμη του Θεού, είναι το πρόσωπο της θεότητας, είναι ο Παράκλητος που μας έδωσε το Λόγο του Θεού. Κοιτάξτε τι γράφει στην Β' Πέτρου, στο κεφάλαιο 1 και το εδάφιο 21. Επειδή, καταρχήν μάλλον να ξεκινήσω από τα λόγια του Παύλου, θα διαβάσω πρώτα την Β' Τιμοθέου, λέει ολόκληρη η Γραφή είναι θεόπνευστη και ωφέλιμη για διδασκαλία, για έλεγχο, για επανόρθωση, για διαπαιδαγώγηση που γίνεται με δικαιοσύνη. Και ο Πέτρος λέει επίσης στην Β' Πέτρου στο κεφάλαιο 1 και στο εδάφιο 21, λέει ότι επειδή δεν ήρθε ποτέ προφητεία από θέλημα ανθρώπου, αλλά οδηγούμενοι από το Άγιο Πνεύμα, μίλησαν οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Βλέπετε δηλαδή ότι ο Παράκλητος, το Άγιο Πνεύμα, το Πνεύμα του Θεού, είναι αυτός που ενέπνευσε όλους αυτούς τους ανθρώπους που συνέταξαν την Αγία Γραφή. Αυτό μας λέει με λίγα λόγια εδώ πέρα και ο Πέτρος και ο Παύλος. Είναι ο Παράκλητος επίσης που στάλθηκε προς βοήθειά μας. Διαβάζω Ιωάννης, κεφάλαιο 14, είναι τα εδάφια 16 με 17.
Και εγώ θα παρακαλέσω τον Πατέρα και θα σας δώσει έναν άλλο Παράκλητο για να μένει μαζί σας στον αιώνα. Το πνεύμα της αλήθειας, το οποίο ο κόσμος δεν μπορεί να λάβει, επειδή δεν το βλέπει ούτε το γνωρίζει. Εσείς όμως το γνωρίζετε επειδή μένει μαζί σας και μέσα σας θα είναι. Ο Ιησούς, αν θυμάστε, είχε προειδοποιήσει τους μαθητές του ότι θα έφευγε και θα πήγαινε στον Πατέρα εκεί που δεν μπορούσαν να τον ακολουθήσουν. Και εκεί ακριβώς οι μαθητές είναι που κατάλαβαν ότι ο Ιησούς μιλούσε για το θάνατό του, αλλά ξέρετε προβληματίστηκαν γιατί είχαν την εντύπωση τόσο καιρό ότι ο Μεσσίας που θα έρθει πρόκειται να εγκαταστήσει μία φυσική βασιλεία επάνω στη γη και τώρα βλέπουν κάτι διαφορετικό. Βλέπαν τον Ιησού, τον Μεσσία, να ετοιμάζεται να αναχωρήσει και αυτό πραγματικά τους είχε μπερδέψει. Τους είπε όμως, ο Κύριος το κατάλαβε αυτό και τους είπε λίγο παρακάτω, επειδή σας τα είπα όλα αυτά, λέει, η λύπη γέμισε την καρδιά σας και καταλαβαίνω ότι οι μαθητές αγαπούσαν πραγματικά τον Ιησού γιατί ήταν ο μοναδικός άνθρωπος που τους μίλησε με τον τρόπο που τους μιλούσε ο Ιησούς και ήταν ο μοναδικός που έκανε πράγματα και όλα αυτά τα θαύματα που έκανε ο Κύριος. Στη συνέχεια τους λέει κάτι φοβερό, θα το διαβάσω, είναι Ιωάννης 16 και εδάφιο 7. Εγώ όμως λέει σας λέω την αλήθεια, σας συμφέρει να αναχωρήσω. Εδώ θέλω λίγο να, πρωτού το διαβάσω το εδάφιο, βλέπετε πως ξεκινάει ο Κύριος τον λόγο του, εγώ όμως λέει σας λέω την αλήθεια. Όποτε ξεκινάει ο Κύριος με αυτόν τον τρόπο, ότι θα σας πω την αλήθεια, σας λέω την αλήθεια, σημαίνει θα τους πει κάτι σημαντικό. Γι' αυτό τονίζει, πάντα ο Κύριος μιλούσε την αλήθεια. Αλλά όταν ξεκινάει έτσι, σημαίνει θα πει κάτι πολύ σημαντικό. Τι σημαντικό λοιπόν τους λέει? Εγώ όμως σας λέω την αλήθεια. Σας συμφέρει να αναχωρήσω εγώ, επειδή αν δεν αναχωρήσω, ο Παράκλητος δεν θα έρθει σε εσάς. Αλλά αφού αναχωρήσω, θα τον στείλω σε εσάς. Θέλω λίγο να σκεφτείτε τι πραγματικά τους λέει εδώ ο Κύριος. Με λίγα λόγια τι τους λέει, ότι με άλλα λόγια, ότι είναι προτιμότερο να μην έχετε εμένα στο φυσικό μου σώμα μαζί σας, αλλά να έχετε μαζί σας τον Παράκλητο. Πιστεύω ότι αυτό ήταν μια από τις πιο δυσκολοχώνευτες δηλώσεις, όχι μόνο για τους μαθητές του, αλλά πιστεύω και για πολλούς πιστούς σήμερα. Γι' αυτό ακριβώς και ο Ιησούς, όπως είπα και προηγουμένως, ξεκίνησε τη δήλωσή του λέγοντας «Σας λέω την αλήθεια». Αυτό ήταν το σημαντικό που ήθελε να τους πει. Είναι δηλαδή πολύ καλύτερο για εμάς να έχουμε τον Παράκλητο, το Άγιο Πνεύμα δηλαδή, να μας διακονεί, παρά να έχουμε τον ίδιο τον Ιησού σωματικά μαζί μας. Και θα το εξηγήσω αυτό. Ξέρετε, ο Ιησούς στο φυσικό δεν μπορούσε να βρίσκεται παντού την ίδια στιγμή. Και αυτό φυσικά ήταν κάτι που τον περιόριζε. Έπρεπε επίσης να φάει, να ξεκουραστεί, να κοιμηθεί και δεν μπορούσε να είναι συνεχώς μαζί με κάποιον. Το Άγιο Πνεύμα όμως, ξέρετε, είναι συνεχώς μαζί μας, 24 ώρες το 24ωρο και όχι απλά είναι δίπλα μας, ζει μέσα μας. Αυτή είναι πολύ σημαντική διαφορά και είναι μεγάλο προτέρημα, θα έλεγα αυτό. Γι' αυτό ο Κύριος λέει είναι πολύ προτιμότερο να φύγω για να έρθει ο Παράκλητος. Και διαβάζω Α Κορινθίους 3:16 και μας λέει εδώ ο Παύλος, δεν ξέρετε ότι είστε ναός του Θεού και το Πνεύμα του Θεού κατοικεί μέσα σας? Βλέπετε λοιπόν ότι ο Παράκλητος, το Άγιο Πνεύμα, ζει μέσα μας, όχι απλά δίπλα μας. Και ο Παράκλητος τι άλλο κάνει? Ποια άλλη είναι η διακονία του? Μας εμπνέει και μας ενθαρρύνει. Εδώ θα πω κάποια πράγματα, πιστεύω και εδώ θα ξεκαθαρίσει το τοπίο. Διαβάζω Ιωάννης 16, εδάφια 8 με 9. Όταν έρθει εκείνος, λέει, θα ελέγξει τον κόσμο για αμαρτία και για δικαιοσύνη και για κρίση. Για αμαρτία μεν, επειδή δεν πιστεύουν σε μένα. Εδώ κάνω μια παύση. Λέει όταν έρθει εκείνος, σε ποιον εκείνον αναφέρεται ο Κύριος? Φυσικά στο Άγιο Πνεύμα, στον Παράκλητο. Και αυτό που μόλις διαβάσαμε εδώ, τι διαβάσαμε? Ότι θα ελέγξει, λέει, για αμαρτία τον κόσμο, επειδή τι? Δεν πιστεύουν σε μένα. Αυτό που μόλις διαβάσαμε εδώ πέρα, ξέρετε τι κάνει? Καταρρίπτει την παραδοσιακή αντίληψη ότι το Άγιο Πνεύμα έρχεται να σου τραβήξει το αυτί και να σε κάνει να νιώθεις τύψεις και ενοχής για κάποια αμαρτία που κάνεις. Η διακονία του Πνεύματος, ξέρετε, δεν είναι διακονία κατάκρισης. Αυτή βασικά η κατάκριση είναι η δουλειά του διαβόλου και διαβάζω την Αποκάλυψη 12, εδάφιο 10, που λέει ότι είναι ο κατήγορος των αδελφών μας που τους κατηγορεί μπροστά στο Θεό μας μέρα και νύχτα. Αυτό κάνει ο διάβολος. Και ξέρετε ότι μία είναι η αμαρτία που θα στείλει κάποιος στην κόλαση και για αυτή την αμαρτία είναι που ο Παράκλητος έρχεται να σε ελέγξει.
Το αν δηλαδή, μας το εξήγησε προηγουμένως ο Ιωάννης, ότι αν δηλαδή, τι ελέγχει ο Παράκλητος? Αν πίστεψες στον Ιησού, αυτόν που πήρε κάθε αμαρτία που έκανες και που θα κάνεις. Κάνει νόημα αυτό? Το Πνεύμα του Θεού, η μόνη αμαρτία που μας ελέγχει ουσιαστικά είναι το αν πιστέψαμε στον Ιησού, αυτόν που πήρε πάνω του κάθε αμαρτία που κάναμε και που θα κάνουμε. Και αυτός είναι και ακριβώς ο έλεγχος που κάνει εδώ πέρα το Άγιο Πνεύμα. Και αν το εξετάσουμε, ξέρετε, σε βάθος, η πραγματική ρίζα κάθε αμαρτίας που κάνουμε έχει να κάνει με το σε ποιο σημείο βρίσκεται η σχέση μας με τον Κύριο. Από εκεί ξεκινάει. Και γι' αυτό ακριβώς ο έλεγχος που κάνει το Άγιο Πνεύμα δεν έχει την έννοια δεν έχει αρνητική έννοια, αλλά όταν αμαρτήσουμε, θα πω ένα παράδειγμα, θα το κάνω λίγο πιο πρακτικό. Όταν κάνουμε κάποια αμαρτία, έρχεται το Άγιο Πνεύμα και τι μας λέει? Δεν σου αρκεί αυτό που εγώ σου προσφέρω? Γιατί δεν συγχωρείς τον αδελφό σου, παράδειγμα, από τη στιγμή που σε έχω συγχωρήσει από τόσα πολλά? Γιατί πίνεις ή παίρνεις ναρκωτικά για να καλύψεις τον πόνο σου? Η δική μου αγάπη δεν σου είναι αρκετή για να σε θεραπεύσει και να σε παρηγορήσει? Γιατί επιθυμείς τα του πλησίον σου? Δεν σου αρκούν οι ευλογίες που έχω μιλήσει στη ζωή σου? Καταλαβαίνετε πως ελέγχει το Πνεύμα του Θεού? Ελέγχει με αγάπη, όχι με κατάκριση. Και η διακονία του Αγίου Πνεύματος είναι θεραπευτική. Ναι, έρχεται να μας καταδείξει μια αμαρτία, όχι όμως μια απόρριψη και κατάκριση, αλλά με αγάπη. Και διαβάζω Ρωμαίους, το εξηγεί ο Παύλος εδώ πέρα, στη Ρωμαίους στο κεφάλαιο 2 και στο εδάφιο 4, λέει: «Ή καταφρονείς τον πλούτο της αγαθότητάς του και της υπομονής και της μακροθυμίας, αγνοώντας ότι η αγαθότητα του Θεού σε φέρνει σε μετάνοια». Βλέπετε πόσο σημαντικό είναι? Ακόμα και στη διόρθωση και στον έλεγχο, ο Κύριος με καλοσύνη έρχεται να το κάνει, γιατί αυτό πραγματικά είναι που θα φέρει μετάνοια στην καρδιά ενός ανθρώπου και όχι ο φόβος της κόλασης. Και ο Παύλος μάλιστα το γράφει αυτό, γιατί στην εποχή του πολλοί άνθρωποι πίστευαν ότι τα καλά νέα του Ευαγγελίου δεν ήταν αρκετά για να οδηγήσουν κάποιον στον Θεό και χρησιμοποιούσαν πολλές φορές την τρομοκρατία, αυτό που λέμε το φόβο της κόλασης. Θα καείς αν δεν πιστέψεις. Άσε την αμαρτωλή ζωή και άλλα στο Θεό, γιατί θα καείς στην κόλαση. Τέτοιες δηλώσεις προκαλούν φόβο. Και εδώ ο Παύλος μας λέει ότι δεν είναι ο καλύτερος τρόπος για να έρθει κάποιος σε μετάνοια. Ελπίζω και αυτό να κάνει νόημα και να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα. Και θα κάνω και μια διευκρίνηση εδώ πέρα, γιατί καταλαβαίνω ότι πολλές φορές όταν πέφτουμε σε κάποια αμαρτία, ένα από τα συναισθήματα που νιώθουμε είναι και ο φόβος, είναι και οι τύψεις, είναι και οι ενοχές. Και να ξέρεις ότι αυτό που αισθάνεσαι δεν είναι επειδή ο Θεός σε κατακρίνει. Η κατάκριση αυτή έρχεται από το διάβολο ή από τη δική σου συνείδηση. Δύο τι να συμβαίνουν. Και για το συγκεκριμένο θέμα, αυτό για το θέμα των τύψεων και των ενοχών, έχω κάνει ξεχωριστό μήνυμα και μπορείτε να το βρείτε στο κανάλι μας με τον τίτλο «Τύψεις και ενοχές». Και δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο σε αυτό, αλλά ελπίζω να είναι κατανοητό αυτό που είπα. Και γυρίζουμε ξανά στο Άγιο Πνεύμα. Είναι λοιπόν ο Παράκλητος, το Άγιο Πνεύμα, το Πνεύμα του Κυρίου δηλαδή, είναι ο παρηγορητής μας, δεν είναι ο κατηγορός μας. Φέρνει τη μαρτυρία μέσα στην καρδιά μας. Να πω και ένα άλλο παράδειγμα. Γιατί μπορεί να έρχεται το Πνεύμα του Θεού και να σου μιλάει με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή να μιλάει στη συνείδησή σου, στην καρδιά σου με αυτόν τον τρόπο. Γιατί προσπαθείς να καλύψεις το κενό στη ζωή σου με πράγματα του κόσμου? Λαγνία, σεξουαλική ακολασία, τζόγο, αλκοόλ, ναρκωτικά κτλ. Και όχι με τον Θεό. Σε αγαπώ τόσο πολύ και θέλω να σε θεραπεύσω. Γιατί δεν εμπιστεύεσαι και δεν με αφήνεις να γεμίσω εγώ αυτό το κενό στη ζωή σου? Με αυτόν τον τρόπο έρχεται και μας μιλάει το Πνεύμα του Κυρίου. Ας πάμε λίγο και στο παρακάτω εδάφιο. Ήμασταν στο κεφάλαιο Ιωάννης 16. Σχολίασα το κεφάλαιο 9 και πάμε στο παρακάτω εδάφιο. Δείτε τι λέει, ότι όταν το Πνεύμα του Θεού, ο Παράκλητος δηλαδή, έρθει, θα λέξει τον κόσμο για δικαιοσύνη, επειδή πηγαίνω στον Πατέρα μου, λέει, και δεν με βλέπετε πλέον. Αφού λοιπόν ο Παράκλητος ελέγξει για την αμαρτία, και πώς ελέγχει για την αμαρτία? Με τον τρόπο που εξήγησα προηγουμένως, όχι με κατάκριση, αλλά φέροντας θεραπεία, παρηγοριά και την αγάπη του Θεού για να προκαλέσει αυτή τη μετάνοια που χρειάζεται. Τι άλλο κάνει ο Παράκλητος? Σου υπενθυμίζει κάτι που μας λέει ο Παύλος, παράδειγμα, στην Ρωμαίους κεφάλαιο 5 και εδάφιο 8, και λέει ότι ο Θεός όμως δείχνει τη δική του αγάπη σε εμάς, επειδή ενώ
εμείς ήμασταν ακόμα αμαρτωλοί, ο Χριστός πέθανε για χάρη μας. Βλέπετε ότι ο Κύριος δεν μας συγχώρεσε επειδή ήμασταν καλοί, αλλά το αντίθετο. Ενώ ήμασταν ακόμα αμαρτωλοί, ο Κύριος ανέβηκε πάνω στο Σταυρό και πέθανε για χάρη μας. Και ο Ιωάννης, μάλιστα, στην πρώτη του επιστολή, στο κεφάλαιο 1 και στο εδάφιο 9, γράφει ότι αν ομολογούμε τις αμαρτίες μας, ο Θεός είναι πιστός και δίκαιος, ώστε να συγχωρήσει σε εμάς τις αμαρτίες και να μας καθαρίσει από κάθε αδικία. Αυτά μας υπενθυμίζει ο Παράκλητος, αυτή είναι η διακονία του. Και γι' αυτό γράφει ότι θα μιλήσει για δικαιοσύνη. Στην ουσία δεν μιλάει για την αδικία που κάνουμε, μιλάει για τη δικαιοσύνη που έχουμε λάβει. Και όχι με τη δική μας την ικανότητα, με τα δικά μας τα έργα, με τη δική μας τη δύναμη, αλλά με την χάρη του Κυρίου. Αυτά μας υπενθυμίζει, αυτή είναι η διακονία του. Και επίσης, τι άλλο κάνει το Πνεύμα όταν μας διακονεί? Μας υπενθυμίζει ότι ο Κύριος έχει κάνει αυτή την ανατροπή, δηλαδή ότι όλη η κατάκριση που ο διάβολος προσπαθεί να ρίξει επάνω μας και να τη φέρει σαν φορτίο επάνω μας, ο Κύριος την έχει ρίξει ήδη επάνω του. Γι' αυτό συνεχίζει στο εδάφιο 11 και λέει, ο Παράκλητος λέει, θα ελέγξει για κρίση μάλιστα, επειδή όρχοντας τούτου του κόσμου έχει κριθεί. Αυτό μας δείχνει εδώ το Πνεύμα, ότι ό,τι η κατάκριση ο διάβολος προσπαθεί να ρίξει επάνω σου, ο Κύριος την έχει πάρει και την έχει στρέψει επάνω του. Έχει κατακριθεί ήδη, έχει κριθεί ήδη ο διάβολος. Και αυτό φυσικά είναι προς παρηγοριά και ενθάρρυνση. Αυτό κάνει το Πνεύμα του Κυρίου. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι εμείς είμαστε αυτοί που έχουμε πραγματικά τη νίκη, επειδή ο Κύριος επάνω στο Σταυρό θριάμβευσε ενάντια στην αμαρτία. Βλέπετε πόσο σημαντική είναι η διακονία του Αγίου Πνεύματος. Λίγο παρακάτω, στον Ιωάννη, διαβάζουμε και κάτι άλλο. Στο εδάφιο 13 είναι, λέει, όταν έρθει εκείνος, το πνεύμα της αλήθειας, θα σας οδηγήσει σε όλη την αλήθεια, επειδή δεν θα μιλήσει από τον εαυτό του, αλλά θα μιλήσει όσα πρόκειται να ακούσει και θα σας αναγγείλει τα μέλλοντα. Βλέπετε λοιπόν ότι το Πνεύμα του Θεού, το Άγιο Πνεύμα, είναι ο καθοδηγητής μας, ο παρηγορητής μας και ο θεραπευτής μας. Και όσον αφορά τα μέλλοντα που αναφέρει εδώ πέρα ο Ιωάννης, σκεφτείτε το αυτό, ότι τα μέλλοντα αυτά που αναφέρεται δεν είναι μόνο η αποκάλυψη γεγονότων, παγκοσμίων γεγονότων που πρόκειται να συμβούν, ας πούμε, αλλά μπορεί να έχει να κάνει και με τη διάκριση που μας δίνει το Πνεύμα του Θεού, να δούμε σε βάθος χρόνου τις επιπτώσεις που μπορεί να έχουν μάλλον οι πράξεις μας ή οι αποφάσεις που παίρνουμε στη ζωή μας. Το καταλαβαίνετε αυτό? Ο Κύριος δηλαδή, με το Πνεύμα του Κύριο Παράκλητος, μας δίνει μάτια να δούμε πώς μπορεί να είναι η ζωή μας στο μέλλον σύμφωνα με τις αποφάσεις και τις πράξεις που κάνουμε. Ξέρετε πόσο σημαντικό, πόσο δύναμη έχει αυτό και πόσο θα μπορούσε να αλλάξει πραγματικά η πορεία όλης μας της ζωής όταν στηριζόμαστε στην καθοδήγηση του Αγίου Πνεύματος. Κλείνοντας αυτό το μήνυμα, θα ήθελα να υπενθυμίσω και κάτι. Ξέρετε, η χριστιανική μας ζωή δεν είναι απλά δύσκολη. Δηλαδή, το να μπορούμε να υπακούμε και να εκτελούμε αυτό που ο Κύριος μας δείχνει δεν είναι απλά δύσκολο, είναι αδύνατον, ανθρωπίνος να το πετύχουμε αυτό. Είναι ανθρωπίνος αδύνατο να μπορούμε να αγαπούμε τους εχθρούς μας, είναι ανθρωπίνος αδύνατο να μπορούμε να συγχωρούμε όλους όσους μας βλάπτουν παρά μόνο με την βοήθεια του Αγίου Πνεύματος. Είναι ανθρωπίνος αδύνατο να γυρίσουμε και το άλλο μας το μάγουλο όταν μας χτυπήσει κάποιος παρά μόνο πώς? Με τη δύναμη του Θεού. Και αν ο ίδιος ο Ιησούς, ξέρετε, χρειάστηκε τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος για να μπορέσει να ξεκινήσει τη διακονία του, σκεφτείτε το λίγο αυτό, πόσο περισσότερο το χρειαζόμαστε κι εμείς. Αμήν. Εδώ θα κλείσω το μήνυμα. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν μαζί μου και σήμερα. Παρακαλώ, όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας, κάντε μια εγγραφή, κάντε ένα like στο βίντεο, μοιραστείτε το με ανθρώπους που πιστεύετε ότι έχουν ανάγκη να ακούσουν ένα τέτοιο μήνυμα. Τα σχόλιά σας είναι πάντα ευπρόσδεκτα και οι απορίες σας κάτω στο κομμάτι των σχολείων και όλες οι πληροφορίες για εμάς, για το κανάλι μας, για την σελίδα μας στο Facebook, για το blog μας πάνω στο οποίο ανεβάζουμε άρθρα και μελέτες στο Λόγο του Θεού. Θα το βρείτε στις πληροφορίες κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Να είστε όλοι καλά, να έχετε μια ευλογημένη ημέρα και θα ξαναμιλήσουμε, θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Να μην ξεχνάτε ότι κάθε Πέμπτη έχουμε τη ζωντανή μας μετάδοση στο live, Πέμπτη, 8.30 ώρα Ελλάδος,
Λοιπόν, και πάλι σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου. Σας χαιρετώ και θα τα ξαναπούμε. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.